Υπάρχουν δύο λέξεις, αγαπητοί μου αδελφοί, οι οποίες σχεδόν είναι ίδιες. Η λέξη αρά και η λέξη χαρά. Περίπου το ίδιο ακούγεται. Η μία λέξη έχει 3 γράμματα, η άλλη 4. Ένα γράμμα διαφορά έχουν, αλλά αυτό το γράμμα φανερώνει πόση μεγάλη διαφορά, όσο είναι η διαφορά του φωτός από το σκοτάδι. Αρά σημαίνει κατάρα. Έχει σχέση με την πρώτη Εύα. Είναι η κατάρα της λύπης. Η λύπη είναι καρπός αμαρτίας. Η λύπη σαν μόνιμη κατάσταση, σαν μόνιμο πλάκωμα της καρδιάς. Είναι από τις τραγωδίες του ανθρώπου. Όλα τα πράγματα στον κόσμο. Όλος ο άνθρωπος είχε προ Χριστού πάνω του τη σφραγίδα της αράς. Και ξαφνικά έρχεται ένας άγγελος από τον ουρανό και βάζει μπροστά στη λέξη αρά ένα χ. Και η αρά μεταβάλλεται σε χαρά. Και το χ αυτό που βάζει ο άγγελος δεν είναι ο άγνωστος χ. Είναι ο συγκεκριμένος χ. Είναι το πρόσωπο που το όνομά του αρχίζει από χ. Είναι ο Χριστός. Ο Χριστός μεταβάλλει την αρά σε χαρά. Ο Χριστός είναι η χαρά του κόσμου. Χριστός, χαρά, χάρις. 3 λέξεις που αρχίζουν από το χ. Είναι οι 3 λέξεις που φανερώνουν το νόημα της εορτής του Ευαγγελισμού, αγαπητοί μου. Της σημερινής μας Μεγάλης ημέρα. Της πρώτης χαρούμενης εορτής της Εκκλησίας. Η Θεοτόκος ευαγγελίζεται από τον Γαβριήλ και Γαβριήλ τη χάριν ευαγγελίζεται. Αυτό τραγουδάει, αγαπητοί μου, η Εκκλησία μας. Ήταν χαριτωμένη η Παρθένος της Ναζαρέτ. Ήταν μία φορά χαριτωμένη. Γίνεται όμως 1000 φορές χαριτωμένη. Της το λέγει ο άγγελος. Έβρες γάρ χάριν παρά το Θεό. Και η χάρις του Αγίου Πνεύματος την αξιώνει να δεχτεί μέσα της τον σαρκωμένο Χριστό. Η χάρις φέρνει τον Χριστό και ο Χριστός και η χάρις φέρνουν στον κόσμο τη χαρά. Γι' αυτό και η πρώτη λέξη του Αγγέλου προς την Παρθένου είναι λέξεις χαράς. Είναι χαιρετισμός. Χαίρε και χαριτωμένη. Ο Κύριος μετασού. Ο Ευαγγελισμός εκείνος του Αγγέλου γίνεται τραγούδι χαράς και το ένα χαίρε του Αγγέλου γίνεται 144 χέρια για τον ποιητή και την ποιητική μετάφραση του αγγελικού χαίρε των χαιρετισμών. Το τραγούδι του ακαθίστου ύμνου αλλάζει το σκηνικό της ζωής. Αν στην πρώτη σκηνή πρωταγωνίστρια ήταν η παλιά Εύα με την αρά της, στη δεύτερη σκηνή πρωταγωνίστρια είναι η νέα Εύα, η Θεοτόκος με την χαρά της. Χαίρε δεις η αρά εκλείψει, χαίρε δεις η χαρά εκλάψει. Αισθάνεστε τη χαρά του Ευαγγελισμού, αγαπητοί μου? Αν ναι, τότε σας έχει αγγίξει το μυστήριο της λυτρώσεως σωτηρίας. Πώς να μην είναι χαρούμενος σήμερα ο χριστιανός? Σήμερα τη σωτηρία ημών το κεφάλαιο. Σήμερα βλέπω την πλάση του Θεού και την ανάπλαση του ανθρώπου. Σήμερα βλέπω την έκπληξη της Παρθένου και την κατάπληξη του Αγγέλου. Σήμερα βλέπω την σάρκωση του Θεού και την πνευματοποίηση του ανθρώπου. Όταν θέλησα να γράψω για αυτή τη γιορτή, δεν ήξερα τι απ' όλα να γράψω για αυτά τα οποία βλέπω μέσα στη χάρη του Θεού, μέσα στην πρόνοια την οποία έχει ο Θεός για μας, για τα παιδιά του. Σήμερα βλέπω τη δύναμη του Θεού και την ελευθερία του ανθρώπου. Σήμερα βλέπω την ανανθρώπιση του Θεού και τη θέωση του ανθρώπου. Σήμερα βλέπω να φανερώνεται
το απεώνος απόκριφων και αγγέλης άγνωστων μυστήριων. Δεν ήξερα τι πρώτα να γράψω και τι να αφήσω, αγαπητοί μου, γιατί σήμερα βλέπω πραγματικά τον Θεό τον ίδιο, που είναι η ενέργεια του Θεού. Αυτός ο Θεός, ο οποίος ως Λόγος ήρθε ενώπιόν μας να λάβει σάρκα και ορφτά. Σήμερα βλέπω να διαλύεται το σκοτάδι και να λούζεται ο κόσμος μέσα στο φως. Φανταστείτε έναν άνθρωπο να έχει καταδικαστεί σε ισόβιο σκοτάδι, να παραμένει, αγαπητοί μου, σε ένα κελί, φυλακισμένος, να περιμένει την ημέρα της εκτελέσεώς του, και ξαφνικά κάποιος τον ελευθερώνει, τον βγάζει στο φως. Τι χαρά! Απολαμβάνει την ελευθερία του φωτός και το φως της ελευθερίας. Αυτή τη χαρά αισθανόμαστε οι χριστιανοί, αγαπητοί μου. Ανέτειλε το φως της ελευθερίας. Η ροδαυγή της πνευματικής μας ελευθερίας χαράζει με το γεγονός του Ευαγγελισμού που εξυμνεί και ο κάθος ύμνος που κάθε Παρασκευή αυτή τη Σαρακοστή τραγουδάει η Εκκλησία μας. Γι' αυτό και σε ένα από τα πολλά χέρια ψάλλουμε και λέγουμε: χαίρε αστέρος αντιτουμίτη, χαίρε αυγή μυστικής ημέρας. Αστέρι. Αστέρι ονομάζεται ο Ιησούς Χριστός, ο σαρκωμένος Θεός. Δεν είναι απλώς αστέρι, είναι ο ήλιος. Δεν είναι απλώς ο ήλιος, είναι ο ήλιος των ηλίων. Αλλά δεν είναι απλώς ο μεγαλύτερος και φωτεινότερος ήλιος των ήλιων, είναι ο άδειτος ήλιος. Είναι ο ήλιος της δικαιοσύνης, είναι η αλήθεια, είναι πραγματικά ο μόνος λόγος ο οποίος σαρκώνεται για αυτόν τον κόσμο, για μας. Ο Χριστός είναι ο δημιουργός των φωτεινών αστέρων, είναι τα άστερα που συμβολίζουν μέσα στο άπειρο, είναι όλα έργα δικά Του. Πάντα δι' αυτού εγένετο και χωρίς αυτού εγένετο ουδέν ενογεύονεν. Κι αν ο Χριστός, αγαπητοί, ως δημιουργικός λόγος είναι ο δημιουργός των αστέρων, ως σαρκωμένος λόγος έγινε ο ίδιος αστέρι, και ακριβώς διότι ο Χριστός είναι το αστέρι της Ανατολής, το νέο αστέρι που φώτισε την ανθρωπότητα με το αποκαλυπτικό του φως. Γι' αυτό το αστέρι, το φωτεινό, έγινε ο Κύριος που κήρυξε την έλευσή Του στον κόσμο. Θεοδρόμον αστέρα, θεωρήσαντες μάγοι, την τούτου οικουλούσαν έμεινε. Άστο ο Χριστός. Άστο που δεν μπορούμε να μετρήσουμε τη λάμψη Του και την ακτινοβολία Του. Υπάρχουν πολλά άστρα στον ουρανό, αγαπητοί. Αστέρος διαφέρει εν δόξη, μας λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Κορινθίους επιστολή. Πάρτε το πιο φωτεινό αστέρι. Η λάμψη του μπορεί να συγκριθεί με τη λάμψη του ήλιου? Όχι. Αλλά ο ήλιος που βλέπουμε εμείς δεν είναι ο μοναδικός ήλιος του αστρικού συστήματος. Υπάρχουν πολλοί ήλιοι στο στερέωμα. Υπάρχουν χιλιάδες εκατομμύρια, δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια ήλιοι. Ο δικός μας ο ήλιος σε συγκρίση με άλλους ήλιους είναι νάνος ως προς το μέγεθος, πηγολαμπίδα ως προς τη λάμψη του, και δίνει τόση ζωή στον πλανήτη. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα φωτόμετρο με το οποίο θα μπορούσαμε να μετρήσουμε το φως όλων των ηλίων του σύμπαντος και να το συνυπολογίσουμε και ίσως να μετρήσουμε το φως μιας μόνο ακτίνας από τον ήλιο, αγαπητοί μου, που λέγεται Ιησούς Χριστός. Θα βλέπουμε ότι οι αναρρύθμιτοι φυσικοί ύλοι δεν μπορούν να φωτίσουν όσο μία ακτίνα του Χριστού. Ασύγκριτο το φως του ήλιου δίνει ζωή στον πλανήτη. Τον πλανήτη που ο Θεός τον δημιούργησε. Ο Θεός μας τον έκανε, μας τον χάρισε για δικό μας σπίτι. Ακόμη ασύγκριτος όμως είναι ο Χριστός. Το φως του ήλιου του Χριστού
αυτή η ακτίνα η οποία αναγεννά τον άνθρωπο, το δίνει καινούργια ζωή. Ασύγκριτο ως το φυσικά άστρα, ασύγκριτο και ως προς τα πνευματικά αστέρια. Πολλοί άνθρωποι πέρασαν κατά καιρούς από το στερέωμα της ιστορίας και έλαμψαν ως αστέρια. Υπάρχουν αστέρια πολιτικά, όπως σπουδαίοι πολιτικοί, σαν τον αρχαίο Περικλή, σαν τον νεότερο τον Καποδίστρια. Υπάρχουν αστέρια βασιλικά, σαν τον αρχαίο Μέγα Αλέξανδρο και τον νεότερο τον Λουδοβίκο. Ναι, υπάρχουν πραγματικά, αγαπητοί μου, πολλά αστέρια τα οποία μπορούμε να ερευνήσουμε ένα προς ένα στην ιστορία. Αλλά τα αστέρια κάποια μέρα σβήνουν. Η λάμψη τους είναι φυγαλαία, παροδική, ονόματα τρανά, κάποτε ύστερα όμως λησμονούνται. Οι άνθρωποι, ιδίως εδώ στην Ελλάδα, θαμπώνονται από τα άστα της πολιτικής. Άλλοι θαυμάζουν τον πράσινο ήλιο κάποιου κόμματος, άλλοι το ουράνιο τόξο κάποιου άλλου κόμματος, κάποιοι άλλοι ερωτεύονται κάποιον μπλε ήλιο κάποιου άλλου κόμματος. Ήλιοι οι οποίοι έδισαν και άφησαν την πατρίδα μας στο σκοτάδι. Πραγματικά μονάχα ένας ήλιος μας έχει μείνει και αυτός είναι ο Χριστός. Γι' αυτό ο ακάθιστος ύμνος χαιρετίζει τη μητέρα του Χριστού. Και με αυτό το χαίρε αστέρους αντί του μύτη. Η Παναγία είναι μητέρα του φωτός, όχι διότι δημιούργησε το φως, αλλά διότι γέννησε το φως. Βλέπεις το φως που πλημμυρίζει το σπίτι σου, από κάπου έρχεται. Προέρχεται από τη γεννήτρια. Η γεννήτρια παράγει το φως. Η Παναγία είναι η γεννήτρια του φωτός, η γεννήτρια του Θεανθρώπου Ιησού Χριστού. Γέννησε εκείνον που είναι το φως του κόσμου. Όλο το φως, όλη η φωτιά της θεότητας, στην παρθενική της ύπαρξη, εκεί μέσα χώρεσε. Κι όμως ούτε θαμπόθηκε από υπερηφάνεια, ούτε κάηκε από αναξιότητα. Να χρησιμοποιήσουμε μια εικόνα για το πως όλο το φως του νοητού ήλιου, του ενός της τρισιλίου θεότητος, του Θεού Λόγου, συγκεντρώθηκε μέσα στην Παρθένο Μαρία, το οποίο δεν μπορούν να καταλάβουν οι αιρετικοί και βλάστημοι μάρτυρες του Ιεχωβά. Υπάρχουν κάτι κάτωπτρα, αγαπητοί μου, που ονομάζονται κύλα κάτωπτρα. Μέσα σε αυτά συγκεντρώνονται οι ακτίνες του ήλιου. Και έχεις τη δυνατότητα με τη φωτιά που συγκεντρώνεται να ανάψεις λαμπάδες και ξύλα. Οι ακτίνες του ηλίου της θεότητας, όχι μερικές, αλλά όλες οι ακτίνες συγκεντρώθηκαν στο καθαρότατο κάτωπτρο της αγιότητος που ονομάζεται Μαρία. Συγκεντρώθηκαν στο κύλο κάτωπτρο της κοιλίας του Θεοτόπου. Και όπως το κάτωπτρο το ίδιο δεν καίγεται, αλλά μεταδίδει τη λάμψη και τη φωτιά, έτσι και η Παναγία δεν κάηκε, αγαπητοί μου, η ίδια. Παρέμεινε άθικτη, αλλά και μετέδωσε και εξακολουθεί να μεταδίδει το φως του Χριστού. Το κάτωπτρο το οποίο κάνουμε εμείς οι άνθρωποι μπορούμε να καταλάβουμε και το φτιάξαμε με τα χέρια μας. Είναι τόσο δύσκολο να καταλάβουμε το κάτωπτρο που έκανε ο Θεός. Να, γιατί λέγεται φωτός κατοικητήριον κόρη. Μητέρα του αδίτου αστέρους ονομάζεται η Παρθένος, αγαπητοί μου. Διότι εκεί αυτό το κάτωπτρο ήταν η αιτία μέσα στο οποίο γεννήθηκε ο Χριστός. Εκεί όπου πήρε σάρκα και οστά ο Χριστός. Αγαπητοί μου, η ΔΕΗ που μας προσφέρει το ηλιακό φως και τι ακριβοπληρώνουμε το φως της. Κάποτε κάνει απεργία και τότε βυθιζόμαστε στο σκοτάδι. Για φανταστείτε αν η αγάπη του Θεού κάνει για λίγη ώρα, για λίγα λεπτά, για λίγα δευτερόλεπτα απεργία. Θα βυθιστούμε στο πνευματικό σκοτάδι, αγαπητοί μου. Αλλά όχι. Η αγάπη του Θεού ευδόκησε να μας χαρίσει τον ήλιο που λέγεται Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός. Τον ήλιο που ανέτειλε
ως σαρκωμένος Θεός από την Παναγία Μητέρα κατά την ημέρα του Ευαγγελισμού. Αυτός δε ο ήλιος δεν θα δύσει ποτέ. Θα λάμπει πάντα ο ήλιος της δικαιοσύνης, ο Χριστός. Το φως του Χριστού θα φωτίζει την Άνω Ιερουσαλήμ, τη μένουσα και μένουσα πατρίδα, όπως λέγει η Αποκάλυψη του Ιωάννου. Και η πόλη ου χρειαν έχει του ηλίου, ουδέ της σελήνης, ουδέ φαίνουσιν αυτή. Η γάρδαψα του Θεού εφώτισεν αυτή και ο λίχνος αυτής είναι το αρνίον. Νύχτα δεν θα έχουμε ποτέ, αγαπητοί μου, εκεί. Νύχτα μπορεί να έχουμε εδώ στον κόσμο, γιατί όλα αυτά τα αστέρια της ιστορίας έχουν δύσει και υπάρχει σκοτάδι. Σκοτάδι πολιτικό, σκοτάδι στη φιλοσοφία, σκοτάδι, αγαπητοί μου, παντού στον κόσμο. Μόνο το φως του ηλίου έχουμε για να μας οδηγεί. Δεν έχουμε μόνο την ουράνια πατρίδα, αγαπητοί μου. Έχουμε ήδη εδώ την επίγειο πατρίδα. Για αυτήν πρέπει να αναζητήσουμε. Για αυτήν πρέπει να θυσιαστούμε. Για αυτήν πρέπει να μεριμνήσουμε. Διότι βλέπουμε πλέον αυτός ο κόσμος πλέον να καταραίει, αγαπητοί μου. Έχουμε αυτή την πατρίδα. Την Ελλάδα, που και αυτή κατά τη μέρα του Ευαγγελισμού εορτάζει την έξοδό της από το σκοτάδι της σκλαβιάς στο φως της ελευθερίας. Έχουμε και αυτήν, αλλά δυστυχώς την εμπιστευτήκαμε σε αστέρια πολιτικά, σε αστέρια της φιλοσοφίας, σε αστέρια του ψεύδος. Σήμερα, αγαπητοί μου, πολλοί θέλουν να σβήσουν το αστέρι που ονομάζεται Ιησούς Χριστός. Με κάθε τρόπο προσπαθούν να το πολεμήσουν και να το εξαφανίσουν. Επιδιώκουν να εξαφανίσουν την πίστη στον Ιησού Χριστό, που είναι ο ελευθερωτής μας. Η ελευθερία είναι και αυτό ένα φως. Αλλά το ίδιο είναι το φως που προέρχεται από ακάθαρτο πετρέλαιο και το ίδιο το φως που προέρχεται από καθαρό. Ελευθερία ζητάμε, αλλά την αληθινή, εκείνη που μας χάρισαν οι ήρωες του 1821 και γεμάτη φλόγα πίστεως ή πλημμυρισμένη από το φως του Χριστού. Να γιατί, αγαπητοί μου, είχαμε πατρίδα, διότι πολέμησαν για τον Χριστό την πίστη, την Αγία. Διότι είπαν πρώτα για την πίστη μας, για την Παναγία. Ο Θεός έχει υπογράψει για μας. Όταν χάθηκε αυτή η πίστη σήμερα, αγαπητοί μου, από τα σημερινά αστέρια, δυστυχώς κινδυνεύουμε να χάσουμε και την ελευθερία μας. Βλέπω, αγαπητοί μου, με φόβο, ή μάλλον με απελπισία, ή μάλλον με αναρωτιέμαι, διότι δεν μπορεί ένας χριστιανός να είναι απελπισμένος. Δεν μπορεί ένας χριστιανός ορθόδοξος να είναι φοβισμένος. Αλλά λέω, δεν είναι φόβος, λέω, δεν είναι απελπισία. Τι είναι? Απογοήτευση, αγαπητοί μου, για ένα λαό ο οποίος δυστυχώς είχε το φως του Χριστού, είχε τον ήλιο της δικαιοσύνης και άφησε τη δικαιοσύνη, άφησε τον Χριστό και έτρεξε πίσω από φώτα τα οποία θα σβήσουν και θα οδηγήσουν σήμερα στο σκοτάδι. Ας επιστρέψουμε, αγαπητοί μου, στο φως όσο είναι καιρός. Σήμερα, αγαπητοί μου, διπλή είναι η μέρα της εορτής. Μεγάλη ημέρα της γιορτής. Είναι όχι μόνο η ύψωση του Τιμίου Σταυρού, αγαπητοί μου, αλλά όμως είναι ταυτόχρονα και ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου. Δεν προσκυνάμε, αγαπητοί μου, απλά το Σταυρό σήμερα. Σήμερα έχουμε μπροστά μας το φως της δικαιοσύνης. Έρχεται η Παναγία να μας θυμίσει ότι μας έφερε το φως, το οποίο πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε. Ήρθε για μας, για να μας καθοδηγήσει. Ήρθε πραγματικά, αγαπητοί μου, να ζωντανέψει και πάλι τον άνθρωπο, ο οποίος είχε πέσει στην αρά. Έρχεται πάλι αυτό το φως για να διαλύσει την αρά, δηλαδή την κατάρα την οποία έχουμε σαν λαός, σαν άνθρωποι, σαν κοινωνία.
και επιτέλους να γευτούμε τη χαρά την οποία μας δίνει ο Χριστός, αρκεί να τρέξουμε κοντά Του. Ο Θεός να βοηθήσει, αγαπητοί μου, τους Έλληνες, να βοηθήσει την πατρίδα. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Ξέρω μονάχα πως αυτή η χώρα πλέον μόνο με ένα θαύμα μπορεί να σωθεί, διότι δυστυχώς οι Έλληνες ξέχασαν την πατρίδα, ξέχασαν πραγματικά το τάμα του έθνους και είναι έτοιμοι σήμερα να κτίσουν τζαμιά, να υποταχθούν. Και ας ελευθερώθηκε κάποτε από ανθρώπους της πίστεως. Οι άνθρωποι της απιστίας πήραν μια πατρίδα η οποία ελευθερώθηκε από ανθρώπους που θυσιάστηκαν για την πίστη τους και πήραν η άπιστη την πατρίδα και την οδήγησαν για άλλη μια φορά στη σκλαβιά. Τι μας μένει λοιπόν, αγαπητοί μου? Αξίζει τον κόπο πραγματικά να συνεχίσει κανείς να ασχολείται με σκοτεινούς ανθρώπους, με το σκοτάδι, με την πλάνη, την υποκρισία και το ψέμα, ενώ έχουμε τον Χριστό μπροστά μας να μας καθοδηγήσει. Να αλλάξει μέσα το άνθρωπος πρέπει. Αυτή είναι η Επανάσταση. Να έρθει μέσα μας το φως και να φωτίσουμε ξανά την πατρίδα, να φωτίσουμε ξανά αυτόν τον κόσμο, ο οποίος πραγματικά, αγαπητοί μου, το ξέρει. Ο κόσμος θα ματώσει πολύ γρήγορα, αγαπητοί. Θα ματώσει και θα πονέσει. Η μόνη λύση είναι αυτό το φως, το οποίο είναι εδώ στην Ελλάδα. Πρέπει να το ανάψουμε μέσα μας, αγαπητοί μου, για να φωτίσουμε τον κόσμο. Γιατί ο κόσμος μονάχα έτσι έχει ελπίδα για το αύριο. Χωρίς αυτό το φως, χωρίς εμάς, χωρίς τις καρδιές μας που να έχει αυτό το φως, πραγματικά, αγαπητοί μου, ο κόσμος δεν έχει ελπίδα. Έχουμε μία αποστολή, αγαπητοί μου, και αυτή η αποστολή αξίζει να θυσιάσει κανείς ακόμη και τον εαυτό του για αυτή την αποστολή. Αξίζει περισσότερο η ζωή μου από τον κόσμο? Αν έχω μέσα το φως, ας το μεταδώσω. Να ανάψει και το δικό σας φως. Και αν υπάρχει μέσα στο φως, να το μεταδώσετε. Να ανάψει το φως στην πατρίδα. Να σωθεί η πατρίδα. Με το φως του Χριστού. Με τα λόγια του Ευαγγελίου. Γιατί όπως έγινε η Επανάσταση το 21, με την πίστη του Χριστού, έτσι μονάχα με την πίστη του Χριστού για άλλη μια φορά μπορεί η πατρίδα να αναστηθεί. Αυτή είναι η μόνη μας ελπίδα. Ο Θεός να μας βοηθήσει.